Δεν θέλω να σε χάσω από τη ζωή μου, Ελένη. Το ξέρεις. Το νιώθεις και τώρα που με κοιτάς. Γιατί μου το κάνεις αυτό, Άννα? Γιατί παίζεις έτσι με τα συναισθήματά μου? Όχι, Ελένη. Δεν μπορώ να ζήσω έτσι. Μία κρύο, μία ζέστη. Πονάει πολύ. Με διαλύει όλο αυτό, Άννα. Λυπάμαι πολύ που σε κάνω να υποφέρεις έτσι. Δεν φοβήθηκα, δεν τράπηκα. Μας υπερασπίστηκα κι εσύ. Έχεις δίκιο να νιώθεις ότι σε πρόδωσα, ότι μας πρόδωσα, όμως προσπαθώ να διαχειριστώ κι εγώ την κατάσταση. Δεν ξέρω με ποιο τρόπο. Προσπάθησα να πείσω τον εαυτό μου ότι είναι καλύτερα και για τις δυο μας να είμαστε χωριστά. Όμως δεν τα κατάφερα. Ελένη. Θέλω να ακολουθήσω αυτό που νιώθουμε. Αλλά πραγματικά δεν ξέρω τι ακριβώς πρέπει να κάνω. Δεν μπορώ άλλο. Δεν μ' αρέσει πια η ζωή μας. Δεν είμαι πια ερωτευμένη μαζί σου. Απαιτώ να σταματήσεις να βλέπεις την κόρη μου. Δεν θα σου επιτρέψω άλλο να την παρασύρεις και να την διαφέρεις. Η Ελένη δεν είναι κανένα παιδάκι για να παρασυρθεί. Δύο γυναίκες είμαστε που νιώσαμε κάποια πράγματα η μία για την άλλη. Θα εξαφανιστείς από τη ζωή της Ελένης. Αλλιώς Αλλιώς τι? έδωσα την άδεια να μπεις εδώ μέσα. Φεύγω! Πουθενά δεν θα πάω αν δεν ζητήσεις τώρα συγγνώμη από την Άννα. Συγγνώμη, πρέπει να ζητήσει αυτή. Και μετά θα εξαφανιστεί κανονικά. Απ' τη στένα. Αν της έχει μείνει λίγη ντροπή. Δεν θα προσπαθήσω άλλο να σας εξηγήσω τι είναι αυτό που αισθανόμαστε, γιατί έτσι κι αλλιώς δεν θα μας ακούσετε. Αλλά δεν μπορώ να κάθομαι άλλο εδώ να με προσβάλλετε έτσι. Αντίο σας. Φεύγω. Μην τολμήσεις να ξανακουμπήσεις την κόρη μου, ακούς? Εσύ μην τολμήσεις να ξανακουμπήσεις εμένα. Θέλει να με κλείσει στο ψυχιατρίο. Δεν πρόκειται να τον αφήσω να το κάνει αυτό σε μένα. Άννα μου, σε παρακαλώ, πάμε να φύγουμε. Πάμε κάπου που δεν μας ξέρει κανείς. Είσαι η ζωή μου, δεν θέλω. Δεν θα αντέξω να μας χωρίσουν. Δεν θα μας χωρίσουν. Έχεις δίκιο. Θα φύγουμε. Να φύγουμε, αγάπη μου. Οι δυο μας. Τσακίσω και φύγε από το σπίτι μου. Φύγε πάλι. Φύγε! Άστινε! Άμα φύγει η Ελένη θα φύγω κι εγώ μαζί της. Με ντροπιάζεις έτσι. Σου παραφύγεις από το σπίτι μου, εσύ. Φύγε, σου λέω, έξω. Φύγε, έξω. Έξω. Μην τρομάξεις, αλλά ο Νικηφόρος τηλεφώνησε στον πατέρα μου και του ζήτησε να βρεθούν στο σταθμό. Να δεις που θα αποφασίσουν πράγματα για μας χωρίς καν να μας ρωτήσουν. Πρέπει να κινηθούμε δραστικά, άμεσα, όσο πιο γρήγορα γίνεται. Ισχύει ακόμα ότι θέλεις να φύγουμε μαζί κάπου μακριά? Το ρωτάς? Θα φύγουμε μαζί. Θα γίνουν όλα όπως τα ονειρευόμαστε. Σ' αγαπάω τόσο πολύ. Κι εγώ σ' αγαπώ. Απόψε θα σε πάρω να φύγουμε, αγάπη μου. Και δεν με νοιάζει ούτε ο Νικηφόρος, ούτε ο κόσμος όλος, αρκεί να είμαστε μαζί, τίποτα άλλο, αλήθεια. Τι έπαθες? Πότε θα μου έλεγες για τις εξετάσεις που πήγες και έκανες? Γιατί μου το έκρυψες? Φοβήθηκα Τι πράγμα, τι φοβήθηκες, Άννα, τι? να μην σε χάσω. Δεν πρόκειται ποτέ να με χάσεις. Πήγαινε πάρε τη βαλίτσα σου. Θα πάμε στο σπίτι μου, μαζί. Εμπιστεύσου με, ψυχή μου, σε παρακαλώ.
Τι κάνετε εκεί? Νικηφόρε, κάνεις την άκρη να περάσω. Να πάτε πού, Ελένη? Εσύ της κάνεις τη ζωή κάθε μέρα κόλαση. Δεν σε νοιάζει η ψυχή της, ο αυτός σου μόνο σε νοιάζει. Σταμάτα! Δεν να τη σώσεις. Δεν ξέρεις τι λες. Την αλήθεια σου λέει. Η γυναίκα μου, το καταλαβαίνεις? Είτε το θέλεις είτε όχι, η Άννα δεν θα μείνει άλλο εδώ μέσα, το καταλαβαίνεις. Θα βρω έναν τρόπο να φύγει μακριά σου, να είναι ασφαλής. Την Άννα μαζί σου δεν είναι ασφαλής. Είναι σίγουρο αυτό, γιατρέ? Αν θέλεις, αύριο κιόλας μπορείς να έρθεις στο νοσοκομείο να κάνεις περαιτέρω εξετάσεις. Μπορούμε να ακούσουμε και την καρδιά του μωρού με το χωνί. Εγώ ευθύνομαι για όλα αυτά. Εσύ δεν φταίς σε τίποτα. Γι' αυτό μην κατηγορήσεις ποτέ τον εαυτό σου για ό,τι μας συνέβη. Ευτυχώς πήρες το σημείωμά μου. Ναι, αγάπη μου, το πήρα. Κάνε γρήγορα, μπες μες στα μάξι, πρέπει να φύγουμε. Ποιος είναι? Το αμάξι του πατέρα μου. Σας παρακαλώ, κάντε πιο γρήγορα. Μπλόκο είναι αυτό? Σε παρακαλώ, μη φύγεις. Άκουσε με, αν δεν κατέβω, τα πράγματα θα είναι ακόμα πιο άσχημα μετά. Άφησέ με! Τι κάνεις, Ελένη, τι κάνεις? Σε παρακαλώ, βοήθησέ με! Τι στο διάολο λες, μπες μες στο αμάξι, σύνελθε. Πέτρο, πού θα πάμε? Στην Οικουμενίτσα. Θα πάμε μαζί με το καράβιο στην Κέρκυρα και εκεί θα σε αφήσω στους δικούς σου. Αποφασίζεις κάτι τέτοιο χωρίς να το έχουμε συμφωνήσει? Μπορώ, Ανά. Θα περάσεις μια ήσυχη εγκυμοσύνη. Μακριά από προβλήματα και εντάσεις. Όχι, δεν θέλω να φύγω. Λυπάμαι, Ανά. Δεν μου άφησες άλλη επιλογή. Ο Νικηφόρος θα με στείλει στους γονείς μου στην Κέρκυρα. Θα απαλλαγείτε από μένα. Θέλω μόνο να τη δω για 2 λεπτά. Όχι, ούτε ένα δευτερόλεπτο. Όχι λεπτό, ούτε δευτερόλεπτο. Φύγε. Ηρέμησε, σε παρακαλώ, ηρέμησε. Άκουσε. Μπαμπά, σε μην να τη δω, σε παρακαλώ! Δεν θα ξαναπλησιάσει ποτέ την αδερφή μου, τα ακούς? Τέλος. Το κατάφερες, ήρθες. Συγγνώμη που δεν το καταφέραμε. Όχι, μη ζητάς συγγνώμη. Εγώ πρέπει να ζητάω συγγνώμη για την οικογένειά μου. Θα κάνω πώς θα ζήσω χωρίς εσένα. Δεν θα είναι για πάντα, Άννα μου. Θα έρθω να σε φέρω πίσω και αν δεν τα καταφέρω θα έρθω εγώ να σε βρω. Το πλασματάκι καταλαβαίνει. Πρέπει να σε αισθάνεται χαρούμενη, ευτυχισμένη. Πώς μπορώ να είμαι ευτυχισμένη, Ελένη, σε χάνω? Ποτέ δεν θα με χάσεις. Ποτέ. Θυμάσαι τι μου είχες πει κάποτε? Να στεναχωριέσαι, να κλείνεις τα μάτια σου και να σκέφτεσαι κάτι όμορφο. Αυτό να κάνεις κι εσύ. Κλείσε τα μάτια σου και να σκέφτεσαι εμάς. Θα είναι σαν να είμαι εκεί. Θα κάνω το ίδιο κι εγώ. Έφερα την Ελένη για να την αποχαιρετήσω. Κύριε Σαμαρτζή, 5 λεπτά. Αφήστε τες. Χωρίς εσένα θα είναι ανυπόφορα. Θα γυρίζω τα μάτια μου και θα σε βλέπω παντού. Κάθε βράδυ θα κοιτάζω το φεγγάρι. Να το κάνεις κι εσύ. Έτσι θα είναι σαν να είμαστε μαζί. Θα μας φωτίζουν τα ίδια αστέρια. Κάθε βράδυ θα το κάνω. Κάθε βράδυ και όταν φυσάει θα σκέφτομαι ότι είναι το χάδι σου. Μην αναρωτηθείς ποτέ ότι σταμάτησα. Εντάξει. Γιατί το κάνω όλο αυτό. Αλλά θα τους δώσω 5 λεπτά όπως μου ζήτησες. Αγαπάω πολύ. Το ξέρεις, Κι εγώ σε αγαπάω πολύ. Δεν το ξεχάσεις ποτέ αυτό. Αγάπη μου, είμαι μία μέρα μακριά σου και ήδη μου φαίνεται αιώνας. Πώς να νιώθω χαρά όταν μου λείπεις τόσο. Πάω στο μπαλκόνι και θα κοιτάξω ψηλά προς το φεγγάρι, όπως συμφωνήσαμε.
Για να είμαστε έστω κι έτσι μαζί. Μέχρι να ξαναβρεθούμε. Τι κοιμάμαι και ξυπνάω με την ελπίδα να σε δω κάποια στιγμή μπροστά μου και να μου πεις πως ήρθες για να με πάρεις από εδώ. Η Άννα σου. Σου γράφω εδώ τη διεύθυνσή μου. Δεν έχουμε τηλέφωνο, όμως μπορείς να μου στείλεις και εσύ τα γραμματά σου.